So, γεια σας, καλώς ήρθατε στο βίντεο αντιδράσεις 1. Λοιπόν, θα σχολιάσουμε ένα βιβλίο, μόνο ένα, γιατί δεν έχει πολύ πανταρία αυτό το τάμπλετ. Δεν ξέρω γράμματα, τέλος πάντων την ιστορία. Αυτή η ιστορία μου της πάει, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Κάποιοι μαθητές μου βαριούνται να τη γράψουν. Κοίτα περιεχόμενο. Δηλαδή, αυτή είναι τη σίγμα τάφ, κοίτα τη β'. Πω, Παναγία μου. Εντάξει, δεν υποφέρεται. Έχουμε αρχίσει και αυτή τα σκαλά μου της πάει πολύ που έχω. Άντε πια, κοιτάξτε ολοκίτρινο, τι είμαι εγώ ρε. Τι είμαι εγώ. Θα διαβάσουμε λίγο. Η αναγέννηση εμφανίστηκε πρώτα στην περιοχή της Βόρειας Ιταλίας. Πω, βαρέθηκα. Κοιτάξτε, ας πάμε τώρα περίπου, περιμένετε, εδώ. Κοιτάξτε. Αυτός ο άνθρωπος έχει μια μαγκούρα, πρόσεχε μη σου πέσει ρε. Πιεστείτε ρε όλοι πάνω σας εσείς με τα μπλε. Όλος καθιστός αραγμένος. Ίσως είναι το κοριτσάκι το καημένο, λες και το λοιπόν. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνας. Ενδιαφέρον. Όμως τα καλή. Τέλος πάντων υπάρχουν περίπου. Είναι το χειρότερο πράγμα ιστορία. Όλοι το βαριούνται. Για μου. Υπάρχουν περίπου 237 σελίδες. Να το φυλάδιο που έχουμε να διαβάσουμε για αύριο. Βαριέμαι. 237 σελίδες. Οκ. Αυτή ήταν η ιστορία. Και αυτό είναι το στυλό μου. Oh yeah. Yes. Ναι. Στυλό και ένα κόκκινο. Και αυτό ωραίο. Ο παπαφλέσσας. Του μοιάζει μου τσούνα του με... Δεν θέλω να πω κάποιο. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, like, subscribe και... subscribe και στο Killman, το μετάνιωσα και bye.